Η νούμερο 1 τροφή για να ξεβουλώσεις τις αρτηρίες σου δεν είναι το ελαιόλαδο, ούτε το ψάρι, ούτε καν η ξηρή καρπή. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι αρκεί να τρώνε υγιεινά λιπαρά για να κρατούν τις αρτηρίες καθαρές. Όμως υπάρχει μία τροφή που κάνει πολύ περισσότερα. Αυξάνει φυσικά το μονοξίδιο του αζότου, ένα μόριο που χαλαρώνει και διαστέλει τα αιμοφόρα αγγεία. Αυτό βελτιώνει την κυκλοφορία και μειώνει την αρτηριακή πίεση, δύο βασικά βήματα για την πρόληψη εμφραγμάτων και εγκεφαλικών. Είναι επίσης γεμάτη με αντιοξυδωτικά που λέγονται βεταλαΐνες, τα οποία καταπολεμούν τη φλεγμονή και εμποδίζουν την κακή χολυστερίνη να κολλά στα τυχώματα των αρτηριών. Αυτό σημαίνει λιγότερη πλάκα και πιο ομαλή ροή αίματος. Η τακτική κατανάλωση αυτής της τροφής μπορεί ακόμη και να βοηθήσει στην αναστροφή της πρώιμης συσσόρευσης πλάκας και προσφέρει ισχυρή δόση βιταμινών και μετάλλων που στηρίζουν την καρδιά και βοηθούν το σώμα να παράγει περισσότερα ερυθρά αιμοσφαίρια, βελτιώνοντας τη μεταφορά οξυγόνου σε κάθε όργανο. Η νούμερο 1 τροφή που βοηθά να ξεβουλώσουν οι αρτηρίες σου είναι το παντζάρι. Αν δεν το έφτιαξε η φύση, μην το παίρνεις. Γράψε ναι αν θέλεις να τα δεις αυτά και ακολούθησέ με για περισσότερες χρήσιμες συμβουλές.